αυτό? Το άφησε η μαμά για σένα. Ξέρεις, μωράκι μου, στη Μανούλα έτυχε κάτι επίγον και έπρεπε να φύγει για τη δουλειά. Και φύγε έτσι, χωρίς να με φιλήσει, χωρίς να με χαιρετήσει. Και σε φίλησε και σε χαιρέτησε. Απλά ήσουν πάρα πολύ κουρασμένη και δεν ξύπνησες. Θέλεις να διαβάσουμε να δούμε τι λέει? Θέλω. Αλικούλα μου αγαπημένη, δεν ξέρεις πόσο λυπάμαι που έπρεπε να φύγω ξαφνικά. Πέρασα όμως μια υπέροχη μέρα χθες, χάρη σε σένα. Αυτή δεν είναι καρποστάλ, αλλά θα σου στείλω αμέσως μία μόλις πάω στην επόμενη χώρα, για να δεις πως είναι. Σε παρακαλώ πολύ, μη στεναχωρηθείς που έφυγα, σε σκέφτομαι και σε αγαπάω πάντα. Η μαμά σου. Έλα μωρό μου. Μη στεναχωριέσαι, μην κλαις τώρα, γιατί κλαις? Θες να με στεναχωρήσεις? Να σου πω, τι λες η μαμά, από πού θα μας στείλει κάρτες αυτή τη φορά? Δεν με νοιάζει. Μου έχεις θυμώσει? Ναι, εσύ φταίς που έφυγε η μαμά μου. Δεν φταίω εγώ ρε μωρό μου, αφού σου εξήγησα. Εσύ φταίς και τώρα είμαι πάλι μόνη μου.